Βάψε ό,τι θες. Μόνο με Vitex. Καλημέρα σας. Σήμερα κληρώνουμε τον δεύτερο νικητή του διαγωνισμού μας, ο οποίος θα κερδίσει δωροκοπόνια 100 ευρώ για βοηές Vitex. Σήμερα μαζί μας έχουμε τον Γιάννη Ταραλίδη, ο οποίος θα μας βοηθήσει στην κλήρωση. Καλημέρα Γιάννη. Καλημέρα σας. Σε ευχαριστούμε που δέχτηκες την πρόσκλησή μας να είσαι μαζί μας. Είστε καλά και εύχομαι τυχερός να μην έχει προβλήματα σπίτι. Μάλιστα. Να ξεκινήσουμε την κλήρωση μας. Το 2. Δεύτερος αριθμός, το 1. Παρακαλώ. Τρίτος αριθμός, 4. Ο αριθμός 2-14. Ο τυχερός μας είναι ο κύριος Χαράλαμπος Χατζηθωμά. Συγχαρητήρια κύριε Χαράλαμπε. Ευχαριστούμε και πάλι τον Γιάννη που ήταν μαζί μας σήμερα. Και η επόμενη κλήρωση μας είναι στις 29 Δεκάτου.